Η Σουσουράδα. Μια μέρα, μια σουσουράδα που είχε πουλάκια στη φωλιά, κατέβηκε στην αυλή της γριάς Βάβος για να βρει κανένα ψίχουλο ή σκουλικάκι να τους πάει. Εκεί όμως που έψαχνε, δεν είδε τη γριά που σιγά σιγά την πλησίαζε από πίσω και την τζάκωσε από την ουρά. Η σουσουράδα τρομαγμένη έκανε τότε να πετάξει, αλλά η γριά την κρατούσε τόσο σφιχτά, ώστε η ουρά ξεριζώθηκε και έμεινε στα χέρια της. Η καημένη σουσουράδα χωρίς ουρά δεν μπορούσε πια να πετάξει ψηλά και να γυρίσει στη φωλιά της. Έτρεχε λοιπόν χάμος στην αυλή πίσω από τη γριά και με κλάματα την παρακαλούσε. «Δώσ' μου, γριά Βάβο, την ουρά μου να πάω στα παιδιά μου». «Σου δίνω την ουρά σου να πας στα παιδιά σου», της αποκρίθηκε η γριά. «Πήγαινε όμως πρώτα στη βρύση εδώ απ' έξω να μου φέρεις νερό». Τρέχει στη βρύση η σουσουράδα και βρίσκει εκεί μια κοπέλα που γέμιζε τη στάμνα της. «Δώσ' μου, κοπέλα, νερό», την παρακαλεί. «Και εγώ νερό της Βάβος, τη Βάβο την ουρά μου να πάω στα παιδιά μου». «Σου δίνω νερό», της αποκρίθηκε η κοπέλα. «Πήγαινε όμως πρώτα, ώσπου να γεμίσει η στάμνα μου, να μου φέρει τυρί από το διπλανό μπακάλι». Τρέχει στο διπλανό μπακάλι η σουσουράδα και τον παρακαλεί. «Δώσ' μου μπακάλι τυρί και εγώ τυρί της κοπέλας, και η κοπέλα σε μένα νερό και εγώ νερό της Βάβος και η Βάβο την ουρά μου να πάω στα παιδιά μου». «Σου δίνω τυρί», της αποκρίθηκε ο μπακάλις. «Μα πήγαινε πρώτα στον αντικρινό φούρναρι να μου φέρεις ψωμί». Τρέχει στον αντικρινό φούρναρι η σουσουράδα και τον παρακαλεί. «Δώσ' μου φούρναρι ψωμί και εγώ ψωμί του μπακάλι και ο μπακάλις σε μένα τυρί. Κι εγώ τυρί της κοπέλας, και η κοπέλα σε μένα νερό, και εγώ νερό της Βάβος, και Βάβο την ουρά μου, να πάω στα παιδιά μου». «Ψωμί σου δίνω», της αποκρίθηκε ο φούρναρης. «Πήγαινε όμως πρώτα στην παρακάτω ταβέρνα να μου φέρεις κρασί». Τρέχει η σουσουράδα στην παρακάτω ταβέρνα και παρακαλεί. «Δώσ' μου, ταβερνιάρι, κρασί, και εγώ κρασί του φούρναρη, και ο φούρναρης σε μένα ψωμί, και εγώ ψωμί στο μπακάλι, και ο μπακάλι σε μένα τυρί, και εγώ τυρί της κοπέλας, και η κοπέλα σε μένα νερό, και εγώ νερό της Βάβος, και Βάβο την ουρά μου, να πάω στα παιδιά μου». «Κρασί σου δίνω», της λέει ο ταβερνιάρης. «Αν ήθελες όμως κι εσύ να μου κάνεις μια χάρη, να πας στο γαλατά, να μου φέρεις λίγο γάλα». «Αχ», στενάζει η σουσουράδα. «Ο γαλατάς είναι μακριά και εγώ κουράστηκα. Δεν είμαι συνηθισμένη να περπατώ στους δρόμους. Και τα παιδιά μου τα έχω τόση ώρα μονάχα και πεινασμένα. Αχ, καλέ μου ταβερνιάρη, δώσ' μου το κρασί και ο Θεός να σου το δώσει απαλού». Τη λυπήθηκε ο ταβερνιάρης που ήταν ο πιο καλός άνθρωπος της γειτονιάς και της έδωσε το κρασί. Η σουσουράδα το πήγε στο φούρναρι που της έδωσε ψωμί. Ύστερα πήγε το ψωμί στο μπακάλι που της έδωσε τυρί. Ύστερα πήγε το τυρί στην κοπέλα που της έδωσε νερό. Και τέλος πάντων πήγε το νερό στη γριά Βάβο που της έδωσε την ουρά της. Και έτσι η καημένη σουσουράδα μπόρεσε πάλι να πετάξει ψηλά και να γυρίσει στη φωλιά της όπου την περίμεναν τα πουλάκια της.